Τι γίνεται πιο συγκεκριμένο, πόσο νομίζω ότι συμβάλλουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στο πρόβλημα, ας πούμε. Εντάξει, όταν, Στο να εδραιωθεί και αν υπάρχει. ναι, όταν προβάλλουν διαφημίσεις, ας πούμε, ουίσκι ή άλλων ποτών, ας πούμε, ξέρεις. Αυτό οθεί κάποιους να δοκιμάσουν αυτό το ποτό, ας πούμε. Γιατί τους δεν θα επηρεάσει όλη την κοινωνία, ας πούμε, αλλά μια μερίδα σίγουρα ανθρώπων θα την επηρεάσει και θα την οδηγήσει στην πόση αλκοόλ. Μόνο και μόνο επειδή, ας πούμε, δημιουργεί μια εικόνα, ας πούμε, του γοητευτικού άντρα που πίνει ουίσκι ή ρούμ, ξέρω. Πιστεύω ότι σίγουρα επηρεάζουν, ότι για να δοκιμάσει κάποιους ναρκωτικά ή για να συνεχίσει να είναι χρήστη, τέλος πάντων, δεν είναι μόνο η οικογένεια ή η προσωπικότητα, είναι αλληλεπίδραση όλων αυτών των πραγμάτων. Οπότε και η κοινωνία έχει ένα σημαντικό ρόλο σε αυτό. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης περισσότερο προτείνουν ένα συγκεκριμένο τρόπο ζωής, δηλαδή, και τους καθοδηγούν τους ανθρώπους σε καλοπομένους τρόπους ζωής, π.χ. κέντρα αντικατίσματος, ένα άλλο, μια συγκεκριμένη μόδα στα ρούχα. Ο άνθρωπος είναι φυσιολογικό, κάποια στιγμή θέλει να ξεφύγει από όλα αυτά. Και χωρίς να το καταλαβαίνει ίσως, οδηγείται και στη χρήση των ναρκωτικών και άλλων ουσιών που και αυτά ναρκωτικά είναι, πιστεύω, όπως το αλκοόλ και αυτά, ώστε να ξεφύγει από αυτό το είδος την καλοπομένη πραγματικότητα, ας πούμε. Ειδικά στους νέους, πιστεύω ότι η κοινωνία προσπαθεί να τους βάλει σε ένα συγκεκριμένο καλούπι πλέον, ότι πριν να τελειώσει το πανεπιστήμιο, οπωσδήποτε, να έχεις τα πτυχία σου, να πιάσεις μια καλή δουλειά, να κάνεις οικογένεια, να είσαι άνετος οικονομικά. Τώρα οι νέοι, ειδικά μέσα σε όλο αυτό το πράγμα, σίγουρα εγκλωβίζονται κάποιες φορές, δεν τους αρέσει σε πολλούς. Και πιστεύω κιόλας ότι το σύστημα, ας πούμε, η κυβέρνηση και όλο το σύστημα, είναι και λίγο υποκρισία, θα μπορούσα να το πω, γιατί από τη μία προσπαθούν και λένε δεν πρέπει να υπάρχουν τα ναρκωτικά, είναι παράνομα, συμπεριφέρονται άσχημα, ας πούμε, στους ναρκωμανείς, οι οποίοι είναι και αυτοί, έχουν πρόβλημα οι άνθρωποι. Αλλά από την άλλη, ενώ ξέρουν πώς να λύσουν το πρόβλημα ουσιαστικά, σίγουρα, και θα μπορούσαν να το κάνουν, όχι μόνο δεν το αποτρέπουν, εντάξει, το αποτρέπουν μόνο χτυπώντας τους χρήστες. Από εκεί που ξεκινάει το πρόβλημα, ας πούμε, από τους εμπόρους ή από εκεί που πάνε και πολλά λεφτά σε ανθρώπους που εκμεταλλεύονται άλλους ανθρώπους, δεν κάνουν κάτι, ίσα ίσα μπορεί και να υποφελούνται και από αυτό. Αποθήσει από αυτό το πράγμα. Αλλά πιο πολύ σε τρομάζει παρά σε πλησιάζει για να σου εξηγήσει. Δεν νομίζω ότι βοηθάει καθόλου η κοινωνία, μόνο έτσι κοντινοί άνθρωποι γύρω σου, οι οποίοι έχουν μια σχέση και ξέρουν έτσι. Μπορεί να είναι απαραίτητο να έχουν δοκιμάσει, αλλά αρκεί να έχεις τη λογική, γιατί τη λογική να το εξηγήσεις. Για το πώς η κοινωνία έχει προβάλει το όλο θέμα, τι έχει κάνει για να αντιμετωπίσει αυτό το θέμα, το πόσο διαδεδομένο είναι, για πόσο μιλάει γι' αυτό είναι ταμπού και τα λοιπά, αν το βλέπεις αυτό το πράγμα ειδικά κοντά σου και τα λοιπά. Στη τηλεόραση, οι διαφημίσεις τώρα τελευταία πιστεύω ότι έχουν αρχίσει να γίνονται κάποιες κινήσεις, τουλάχιστον για την πρόληψη. Παλιότερα δεν νομίζω καν ότι είχε θυγόταν αυτό το θέμα. Αυτά. Νομίζω ότι προβάλλει λάθος πράγματα. Δηλαδή δεν βοηθάει τους νέους να εξασφαλίσουν μια ζωή
όπως θα θέλανε. Και νομίζω ότι από εκεί ξεκινάνε και τα κενά μαζί με την οικογένεια και το σχολείο. Το επηρεάζει γιατί του δίνει συγκεκριμένα πρότυπα εξ αρχής, επομένως το άτομο δεν έχει ελευθερία να επιλέξει. Είναι πολύ περιορισμένες οι επιλογές που έχει για να κάνει τις επιλογές του. Επομένως του δίνει κατεύθυνση καθοριστική για τη ζωή του. Παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο, γιατί ζούμε καθημερινά μέσα στην κοινωνία. Οι ρυθμοί ζωής, όπου τώρα τελευταία έχουν αυξηθεί πάρα πολύ, ευνοούν τη χρήση. Τα διάφορα πρότυπα, οι διαφημίσεις που υπάρχουν, όταν ένα παιδί βλέπει στη διαφήμιση ότι με το να πιεις αλκοόλ θα μπορείς να αναγνωριστείς, θα είσαι κάτι ας πούμε, όλα αυτά συμβάλλουν πολύ αρνητικά. Τα πρότυπα που προβάλλονται καθημερινά στην τηλεόραση, όπου υπάρχει ένα συγκεκριμένο μοντέλο προτύπων, δηλαδή ότι πρέπει να είσαι ντυμένος μες στη μόδα, ότι πρέπει να έχεις γυμνασμένο σώμα. Όλα αυτά το μόνο που μπορούν να κάνουν πιστεύω τα άτομα είναι να το τρελάνουν και να το βάλουν σε ένα τρυπάκι και καλά ότι πρέπει να γίνει κάποιος. Βλέπουμε τώρα τελευταία πολλοί όλοι θέλουν να γίνονται διάσημοι σε μια καταναλωτική κοινωνία όπου το χρήμα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Και τελικά να αναρωτιέμαι κατά πόσο έχουμε την ελευθερία τομικών επιλογών σε αυτήν την κοινωνία στην οποία ζούμε. Δηλαδή όταν καθημερινά μας βομβαρδίζουν με συγκεκριμένα πρότυπα, ο καθένας μας δεν μπορεί να εκφραστεί τόσο εύκολα. Και πιστεύω ότι όλοι αυτοί οι παράγοντες παίζουν σημαντικό ρόλο στο να οδηγηθεί κάποιος στη χρήση με όλη αυτή την πίεση που υπάρχει γύρω του και με όλη αυτή τη γρήγορη αλλαγή των ρυθμών ζωής.